Πτωχότερος είναι ο κινηματογράφος και ο πολιτισμός από το θάνατο της Μάρθας Καραγιάννη. Η σπουδαία Ελληνίδα ηθοποιός πέθανε σε ηλικία 82 ετών την Κυριακή 18 Σεπτεμβρίου, σκορπίζοντας θλίψη στον καλλιτεχνικό χώρο. Η Μάρθα Καραγιάννη αντιμετώπιζε προβλήματα υγείας τα τελευταία χρόνια και είχε αποτραβηχθεί από τα φώτα της δημοσιότητας. Υπήρξε μία από τις πιο δημοφιλείς στάρ της χρυσής εποχής του παλιού ελληνικού κινηματογράφου. Οι γονείς της ήταν ποντιακής καταγωγής. Συγκεκριμένα η μητέρα της Δόμνα γεννήθηκε στον Μπακού και ο πατέρας της Χαρίλαος στο Εκατερινεντάρ. Η ίδια γεννήθηκε στην Αθήνα αλλά μεγάλωσε στο Κερατσίνι. Σπούδασε χορό και από τα 8 της χρόνια άρχισε να δίνει παραστάσεις στη λυρική σκηνή. Το θεατρικό της ντεμπούτο έγινε το 1957 στην επιθεώρηση Ελέφαντες και Ψήλοι, εκεί όπου γνωρίστηκε με τον Γιάννη Δαλιανίδη. Στην τηλεόραση εμφανίζεται πρώτη φορά στη σειρά «Ο Δρόμος» το 1977. Τελευταία έπαιξε στις ταινίες «Πεθαίνω για σένα» το 2009 και στο «Από έρωτα» το 2014. Η Μάρθα Καραγιάννη παντρεύτηκε τον Δημήτρη Στεφανάκο, ποδοσφαιριστή του Ολυμπιακού, τον Οκτώβριο του 1960. Ο γάμος έγινε στην εκκλησία του Αγίου Γεωργίου στην Κυψέλη. Απέκτησαν ένα παιδί που όμως πέθανε τρεις μέρες μετά τη γέννησή του, βυθίζοντας την κατάθλιψη την κορυφαία ηθοποιό.